Καλημέρα σας. Βρισκόμαστε στον παλαιό Παντελήμωνα Πιερίας, στους πρόποδους του Ολύμπου, στη νότια πλευρά του Ολύμπου. Είμαστε στον πρώτο παραδοσιακό οικισμό της Ελλάδος. Ο παλαιός Παντελήμωνας ανακηρύχθηκε παραδοσιακός τη δεκαετία του 80. Ένας οικισμός ο οποίος συνδυάζει υπέροχα το βουνό, τον Όλυμπο, αλλά και τη θάλασσα, το Αιγαίο Πέλαγος. Μόλις 5 λεπτά βρισκόμαστε από τη θάλασσα και 5 λεπτά από τα 1000 μέτρα υψόμετρα. Συνδυάζει υπέροχα τη πεζοπορία, την ορειβασία, το φαγητό, την εστίαση, την διαμονή. Οι ξενώνες εδώ στον παλαιό Παντελήμωνα προσφέρουν φαγητό και διαμονή για όλα τα βαλάντια. Μπορεί ο καθένας να έρθει να το επισκεφθεί, όπως κάνουν άλλωστε και δεκάδες τουρίστες καθημερινά. Μπορείτε μόνοι σας να απολαύσετε αυτή τη μοναδική ομορφιά που έχουμε εμείς εδώ στο χωριό μας, στον παλαιό Παντελήμωνα Πιερίας. Σας περιμένουμε όλους με αγάπη να σας φιλοξενήσουμε, να σας ταΐσουμε, να σας καλοδεχτούμε.